Δυσκολίες, Μέχρι αυτοκτονία. Τόσο πολύ θες να αυτοκτονήσεις. Άστα. Λοιπόν, Δύσκολα. πρόσεξε να δεις πώς θα τσιμπήσει. Θες να πάμε να πιούμε ένα καφέ? Δεν μπορώ τώρα, έχω δουλειά. Έχεις δουλειά, Ναι. Πού μένεις? Στο ξενοδοχείο. Σε ποιο ξενοδοχείο? Στο ουράνιο τόξο. Στο ουράνιο τόξο. Ναι. Να πούμε στις 9. Ναι. Σε 9? Ναι. Θα σου στείλω ένα φίλο μου να φάτε. Εντάξει, θα σε περιμένω. Καλά, θα έρθω κι εγώ, αλλά φάε με το φίλο μου πρώτα, έτσι. Σε περιμένω. Γεια σου, μωρό μου. Γεια σου, το καλό να πας. Γεια. Γεια σου. Λάκι μου, σε βόλεψα. Ωραίο κορίτσι, Λοιπόν, κοίταξε. Τι θα κάνεις, άκου προσεκτικά. Στις 9 η ώρα θα πας στο ξενοδοχείο Ουράνιο Τόξο. Θα ζητήσεις τη Δεσποινίδα Σούλα. Είναι Σαλονική αυτή, από εκεί, από τη Σαλονίκη. Θα πεις Δεσποινίδα Σούλα, ήρθα, καλησπέρα σας. Θα κάτσετε. Αν δεν έρθω εγώ να φάτε καλά. Και θα φας καλά, έτσι δεν θα έρθω να φάτε. Άντε στο καλό να πας. Άντε, φεύγα, σε βόλεψα. Μέλιωσες. Μόλις έλειωσα τώρα θα λιώσει το βράδυ, εσύ. Άντε, παγάς.